Συναδέλφοι, συνάδελφοι, καλημέρα. Μέρες αγώνα ενάντια στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς των ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλων αντιπάλων τους, είναι μέρες όμορφες σαν τη σημερινή, ακόμα και αν φαίνονται κουραστικές και ο δρόμος είναι μακρύς. Σε αυτή την περιοχή πριν 8 μήνες χάσαμε άδικα 100 συνανθρώπους μας και πολλοί από εμάς ολόκληρο το βιός μας. Σήμερα, εκτός από φόρο τιμής που αποτείουμε στους αδικοχαμένους συνανθρώπους μας, αναδεικνύουμε ότι υπάρχει κάτι κοινό ανάμεσα στον πυρόπληκτο που διεκδικεί να ξαναφτιάξει το σπίτι του και δεν του επιτρέπουν, που διεκδικεί την πυροπροστασία για να μην ξαναχαθούν άδικα άνθρωποι, με τον αγωνιστή ενάντια στους υπεριαλιστικούς πολέμους. Αναδεικνύουμε ότι υπάρχει κάτι κοινό ανάμεσα στο πνιγμένο προσφυγόπουλο στα νερά του Αιγαίου και στον αδικοχαμένο εγκαυματία του Μπαθιού στο πνιγμένο της Μάντρας. Αυτό που ενώνει όλους τους καταταγμένους είναι η κινητήριος δύναμη. Αυτό που ενώνει όλους τους καταταγμένους είναι η κινητήριος δύναμη αυτή της κοινωνίας που θα έπρεπε να την αντιπαλεύουμε όλοι μας. Η κινητήριος δύναμη είναι ο ανταγωνισμός που υποκριτικά όλοι λένε ότι φέρνει την ευημερία. Η κινητήριος δύναμη που επενδύει και ξοδεύει δημόσιο χρήμα για να αναπτύσσονται οι μεγάλες επιχειρήσεις. Είναι η κοινωνία που επενδύει μόνο όταν παράγεται κέρδος. Είστε έτοιμοι να ξοδέψουμε εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για εναέριες περιπολίες πάνω από τα Σκόπια, υπερασπιζόμενοι και με αυτόν τον τρόπο τις επενδύσεις των ελληνικών μονοπωλίων. Διαπανάμε 4 δισεκατομμύρια ετησίως για το ΝΑΤΟ, για να μπορεί να βομβαρδίζει τη Συρία και άλλους, για να έχουν οι ελληνικοί όμιλοι μερίδιο από τη λία της ενέργειας. Πιάνουν, βλέπετε, τόπο αυτά τα δισεκατομμύρια που αποδίδουν κέρδη στα μονοπόλια της ενέργειας. Για δαπάνες όμως που θα καταργήσουν τις μόριες, που δεν θα επιτρέψουν να ξαναπνιγεί προσφυγόπουλο στο Αιγαίο, δεν μένει ευρώ. Γιατί οι χαμογελαστοί άνθρωποι, τα χαμογελαστά παιδιά, δεν αποδίδουν κέρδη. Αποδίδουν τεράστια κέρδη για τους ομίλους, τα χρήματα που ξοδεύει η περιφέρεια από τον ιδρώτα του εργαζόμενου λαού για ανάπλαση του φαλυρικού όρμου, του ελληνικού, το γήπεδο της ΑΕΚ. Όμως τα έξοδα για υποδομές, εξοπλισμό και πυροπροστασία, για αντιπλημμυρική προστασία που σώζουν ζωές, δεν παράγουν κέρδη. Και έτσι είτε δεν είναι επιλέξιμα, είτε πραγματοποιούνται με τα ψίχουλα που περισσεύουν από τα έργα υποδομών που υπερασπίζονται τα κέρδη των ομίλων. Τη μέρα της φωτιάς, 700 πυροσβέστες ήταν αποσπασμένοι στα αεροδρόμια της Φράπορτ. Μόλις το 0,032% του προϋπολογισμού χρησιμοποιείται για πυροπροστασία, ενώ 2% πάει στο ΝΑΤΟ. Με αυτά τα ψίχουλα δεν είναι δυνατόν ούτε να υπάρξει σύγχρονος εξοπλισμός, ούτε να υπάρξουν αντιπλημμυρικά έργα, με αποτέλεσμα να έχουμε αυτή την τραγωδία. Αυτός είναι ο ανταγωνισμός τους. Αυτή είναι η λογική του κόστους ωφέλους που διέπει την Ευρωπαϊκή Ένωση από τη γέννησή της. Και εμείς οι κάτοικοι στην περιοχή το είδαμε με τον πιο χειρότερο τρόπο. Χωρίς απογοήτευση, χρειάζεται να στοχεύσουμε σε μια κοινωνία απαλλαγμένη από τον ανταγωνισμό, με γνώμονα που δεν θα έχει τα κέρδη των λίγων ως στόχο, αλλά την αύξηση την ευημερία όλων μας. Καλούς αγώνες, συνάδελφοι. Μπράβο. Ευχαριστώ.